Poppy, το Memoria Essence είναι αρωματοπωλείο. Τι κάνετε διαφορετικά δηλαδή? Όλα τα αρώματά μας είναι haute parfum. Η υψηλότερη ποιότητα που μπορεί να βρει κάποιος σε άρωμα. Τι πρέπει να ξέρουμε για τα αρώματά σας δηλαδή? Είναι εκλεπτισμένα, είναι υψηλής ποιότητας, είναι ασφαλή, είναι εγκεκριμένα, είναι γαλλικά, είναι φανταστικά. Ρε εσύ Poppy, καταλαβαίνω ότι η ιδέα στα αρώματα τύπου είναι να μυρίζει ωραία χωρίς να χρειαστεί να πουλήσει τον νεφρό σου. Πόσο οικονομικά όμως είναι? Τόσο ώστε να μπορούν να τα αποκτήσουν όλοι. Άντε καλά με έπεισες, αλλά με τη διάρκεια τους τι γίνεται? Τα αρώματά μας είναι haute parfum, διαρκούν έως 8 ώρες. Σαν βολές δεν είναι? Γιατί υπάρχουν κάποιοι που διστάζουν να τα δοκιμάσουν? Γιατί πιστεύουν ότι δεν είναι το ίδιο. Δεν έχουν ένταση, δεν έχουν διάρκεια, δεν έχουν όμως δοκιμάσει αρώματα του Memoria. Για να έχετε τόσο καλές κριτικές από τον κόσμο, σίγουρα κάνετε κάτι καλά. Είστε καλές εσείς ή έχετε καλά αρώματα? Είμαστε καλές γιατί σεβόμαστε τους πελάτες μας, αλλά τι να κάνουμε, έχουμε και τα καλύτερα αρώματα. Poppy, εμένα άλλο με ενδιαφέρει. Εάν το φορέσω, υπάρχει περίπτωση να με ερωτευτούν με την πρώτη? Αν δεν σε ερωτευτούν, θα σε ξανακαλέσουν σίγουρα. Λοιπόν, ποιο είναι αντρικό? Αυτό. Ωραία. Λέω να δοκιμάσω. Λένε ότι κάνουν θαύματα αυτά, ποτέ δεν ξέρεις. Καλά, εσύ δεν έχεις κοπέλα.